ακούσουμε όλοι μαζί όμως. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον, το κόλπο είναι στημένο και στα μέτρα σας. Ξεγράψτε με απ' τα καταστιχά σας, στο κόλπο σας δεν μπαίνω και στα έργα σας. Γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον που φτιάχνετε όπως θέλετε, αφού η ιστορία σας ανήκει. Σαρώστε το λοιπόν, τι περιμένετε. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Θέλουμε το κείμενο μνήμης που έχει συνταχθεί από το Σύλλογο Ατόμων Πληγέντων Δυστυχήματος Τεμπών 28 Δευτέρου 2023, με αφορμή τη συμπλήρωση 2 ετών από την τραγωδία που άλλαξε τις ζωές μας. Το κείμενο αυτό αποτελεί μια συλλογική φωνή μνήμης, αγώνα και δικαιοσύνης. Σας παρακαλούμε θερμά να φροντίσετε να διαβαστεί στις αυριανές εκδηλώσεις από έναν απλό πολίτη, όπως εμείς που βιώσαμε την απώλεια και τον πόνο. Με τον τρόπο αυτό επιθυμούμε να διατηρήσουμε τη μνήμη των θυμάτων μακριά από οποιαδήποτε κομματική ταυτότητα, ώστε να παραμείνει καθαρή, αληθινή και ενωτική. Η συμμετοχή σας στις εκδηλώσεις μνήμης είναι για εμάς πηγή δύναμης και ελπίδας. Μαζί μπορούμε να κρατήσουμε ζωντανή τη μνήμη των θυμάτων και να συνεχίσουμε τον αγώνα για δικαιοσύνη, ασφάλεια και ένα καλύτερο μέλλον. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς για την υποστήριξή σας, με εκτίμηση και ευγνωμοσύνη. Τέμπη, 28 Δευτέρο 2023. 2 χρόνια μετά το έγκλημα στα Τέμπη, εκατομμύρια φωνές ενώνονται σε κάθε γωνιά της Ελλάδας και του κόσμου. Από την Αθήνα στη Νέα Υόρκη, από τη Θεσσαλονίκη ως το Βερολίνο, σε κάθε σημείο που χτυπάει η καρδιά του λαού μας, η ελληνική ψυχή στέλνει ένα μήνυμα που γίνεται ηχηρό σε ολόκληρη τη γη. Δικαιοσύνη για την πατρίδα μας. Είναι αδύνατο να ξεχάσουμε ή να ξεπεράσουμε οποιονδήποτε και οτιδήποτε άτιμα και άδικα αποκλείστηκε. Η τραγωδία στα Τέμπη δεν ήταν απλώς ατυχές συμβάν. Όταν προκύπτουν 57 φρικτοί θάνατοι σε ένα δημόσιο μέσο μεταφοράς, χρειάζεται να στρέψουμε το βλέμμα μας στους ηθήνοντες. Σε όσους αναθέσαμε με εμπιστοσύνη την ασφάλειά μας. Όταν αποδεδειγμένα πλέον υπάρχει έλλειψη κρατικών επενδύσεων, κρατικής φροντίδας, υποστελέχωση, διαφθορά και τόνοι από παράνομο φορτίο που αιμονικά αποκρύπτεται, τότε μιλάμε για ένα ακραίο και πρωτοφανές κρατικό έγκλημα. Έγκλημα αποτέλεσμα μιας χρονιάς σταθερής υποβάθμισης σε οτιδήποτε αφορά το συλλογικό όφελος και την ευκολία του πολίτη. 57 άδικοι θάνατοι. Το αποτέλεσμα της απληστίας και της αδιαφορίας ενός συστήματος που ξεδιάντροπα δήλωσε πολλές φορές ότι θυσιάζει ανθρώπινες ζωές. Εκ των υστέρων, συμπεραίνουμε ότι όλες αυτές οι θυσίες συμβαίνουν στο βωμό του χρήματος και του ιδιωτελούς συμφέροντος. Στα Τέμπη συνέβη ένα έγκλημα που εξ αρχής και με ολοφάνερη αγωνία πια προσπαθούν 2 χρόνια να θάψουν και να παρακάμψουν μέσα από την απόλυτα περιορισμένη και μεθοδευμένη ενημέρωση του λαού. Μέσα από κινήσεις, συγκάλυψης και τέλος μέσα από ειδιχθείς κρυφές πράξεις. Όλα αυτά είναι που κάνουν την κραυγή μας σήμερα να ακουστεί σε ολόκληρο τον πλανήτη. Αρνούμαστε να δεχτούμε ότι οι υπεύθυνοι συνεχίζουν ανενόχλητοι τις εύκολες ζωές τους, ενώ οι οικογένειες των θυμάτων θρηνούν. Αρνούμαστε την ανισότητα των λίγων προνομιούχων, την ίδια στιγμή που η κοινωνία μας αιμορραγεί φοβούμενη τα χειρότερα. Αρνούμαστε να δεχτούμε ότι οι δικογραφίες παραμένουν θαμμένες, ενώ η αλήθεια παραχαράσεται και η δικαιοσύνη απουσιάζει. Το έγκλημα των Τεμπών θα αποκαλυφθεί.
Μας αρκεί να είμαστε βέβαιοι πως κάθε στοιχείο που προσθέτει αλήθεια γύρω από το θάνατο των ανθρώπων μας θα αξιοποιηθεί. Και μάλιστα πασχίζουμε να αξιοποιηθεί πριν να χρηστευτεί εσκεμμένα από το χρόνο που αφήνουν να περνάνε εκμετάλλευτος. 2 χρόνια μετά, η οργή μας δεν έχει καταλαγιάσει. Είναι το τεράστιο έργο της συγκάλυψης, απροκάλυπτο και ξεδιάτροπο σε όλους μας. Είναι το τεράστιο έγκλημα της συγκάλυψης που μας σωθεί να κάνουμε τα πάντα προκειμένου να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Οι υπεύθυνοι κρύβονται πίσω από θεσμούς, ύπουλες διαδικασίες και πολιτικά τερτύπια. Εμείς όμως στεκόμαστε εδώ, άγρυπνοι και πιο αφυπνισμένοι από ποτέ, για να αποδεωθεί δικαιοσύνη, η πολυπόθητη και κυρίως για να μην ξανασυμβεί. Η τραγωδία αυτή της σύγκρουσης μας αναγκάζει να κοιτάξουμε τη σύγκρουση ανάμεσα σε 2 κόσμους. Από τη μία ο κόσμος της διαφθοράς, της αδιαφορίας και της απληστίας, και από την άλλη το φως της δικαιοσύνης, της αλήθειας και της αξιοπρέπειας. Εμείς ανήκουμε στο δεύτερο κόσμο. Θα κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι και το νου μας για να επικρατήσει. Εργαζόμαστε για την άμεση και ανεξάρτητη έρευνα για όλα τα γεγονότα που οδήγησαν στην τραγωδία. Αναζητούμε την απαραίτητη διαφάνεια και λογοδοσία που αξίζει σε ένα αληθινό κράτος δικαίου. Την απαιτούμε με κάθε θεμιτό και νόμιμο μέσο. Η ενάρετη και καθαρή δικαιοσύνη από τα έγκατα της χώρας μας και με καταιγιστική ταχύτητα ζητά να λάβει τη θέση που δικαιωματικά της ανήκει, σε μια χώρα που πρωτομίλησε τη γλώσσα της και τις αρετές που τη συνοδεύουν. Δεν υπάρχει χώρος για σιωπή. Σήμερα εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο φωνάζουν. Αρκετά. Ως εδώ. Ούτε μια στάλα αίματος παραπάνω. Χωρίς οξυγόνο βγήκαμε εκατομμύρια στους δρόμους να διεκδικήσουμε τον κλεμμένο μας αέρα, την κλεμμένη μας ελευθερία. Μέχρι να γίνει η Ελλάδα ένας τόπος όπου η ανθρώπινη ζωή έχει ανακτήσει την αναλύωτη αξία της. Ως ένα θα νικήσουμε. Ως ένα θα επαναφέρουμε τη δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη δεν θα έρθει μονάχη της. Δεν έχει πόδια. Εμείς θα τη σηκώσουμε στους ώμους και θα τη φέρουμε. Νίκος Καζαντζάκης. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ, όχι μόνο για να τιμήσουμε τους νεκρούς μας, αλλά και για να διεκδικήσουμε στο όνομα των ανθρώπων μας ένα καλύτερο αύριο για μας τους ίδιους. Για το οξυγόνο που έχουμε στερηθεί ως κοινωνία. Για την ειρήνη που αξίζουν οι κεκοιμημένοι μας, εμείς και τα παιδιά μας. Παναγιώτης Μπουρνάζης του Ευαγγέλου. Αναστασία Παπαγγελή. Θωμαή Θόμη Πλακιά. Χρυσή Χρύσα Πλακιά. Αναστασία Πλακιά. Μαρία Θωμαή Μάρθη Ψαροπούλου. Φραντσέζα Μπέζα. Κλαούντια Αλεξάνδρα Λάτα. Ελένη Τσίντζα. Αναστάσιος Κουτσόπουλος. Γεώργιος Παπάζογλου. Ιορδάνης Αδαμάκης. Αφροδίτη Τσιωμά. Αγάπη Τσακλίδου. Ιφηγένεια Μίτσκα. Ντένις Ρούτσι. Εριέτα Μόλχο. Άγγελος Τιλκερίδης. Κυπριανός Παπαϊωάννου. Νικήτας Καραθεοδόρου. Αναστασία Αδαμίδη. Καλλιό Πικέλη Πορφυρίδου. Δήμητρα Ευαγγελία Καπετάνιου. Ελισάβετ Χατζηβασιλείου. Δημήτριος Ασλανίδης. Νικόλαος Νταλμπάνης. Σωτήριος Καραγεωργίου. Ιωάννης Καρασάβας. Ελπίδα Χούπα. Δημήτριος Σικού. Παναγιώτης Χατζηχαραλάμπους. Δημήτρος Μασαλής. Σοφία Ειρήνη Ταχμαζίδου. Μία Μοχάμεντ Έντρης. Βέος Βλάχος. Αθηνά Κατσάρα. Σπυρίδων Βούλγαρης. Σούλεϊ Νόλεν. Έλενα Δουρμίκα. Βάια Μπλέκα Καρακώστα. Ιμπραήμ Μασρή. Ανδρέας Παυλίδης. Ιωάννης Βουτσινάς. Βασίλειος Κυριάκος Κώτας. Μαρία Μουρτζάκη. Βαγγέλης Μπουρνάζης. Βασιλική Χλωρού. Μαρία Εγούτ. Ιωάννης Τζοβάρας. Χρυσή Κουκαριώτου. Μαρία Μιάρη. Γεώργιος Φωτόπουλος.
Γεώργιος Κουτσούμπας. Μπόζο Παυλίνη. Ιωάννης Καριώτης. Ευαγγελία Ντοσάντος Σίλβα Κουκαριώτη. Γεώργιος Κυριακίδης. Δεν είναι απλά ένα νούμερο. Δεν ξεχνάμε, δεν σταματάμε. 1 λεπτού σιγή. Και τελειώνουμε με την Ελένη και το Χάρη και όλο τον κόσμο μαζί να τραγουδήσουμε την κοιλάδα των τεμπών. Φόβος των μηχανοδηγών είναι ένας όπως τα λέω, είναι ένας γεροπλατανός, μαγκούφης και παραφορός. Που πίνει απ' το, όπως τα λέω, που πίνει απ' το θολό νερό του ποταμού το ιερό. Πίνει κι απλό, όπως τα λέω, πίνει κι απλό ρίζωμα βάθια μέσα στα νηποτά. Κι όποτε όπως τα λέω, κι όποτε παίρνει ανάποδες, γέρνει και πέφτει στις γραμμές. Πιάνει το τρένο, όπως τα λέω, πιάνει το τρένο από τα αυτή. Μη την περνάς τη Γευγελή. Μένα μου το, όπως τα λέω, μένα μου το ποπινίος, το μυστικό ο φλιαρός. Πώς ήταν, όπως τα λέω, πώς ήταν άνθρωπος παλιά κι είχε παιδιά στη ξενιτιά. Το τρένο, όπως τα λέω, το τρένο είχε οδηγό, διευθυντή και υπουργό. Όσο κι αν βά, όπως τα λέω, όσα κι αν ρίξατε, το έγκλημα δεν καλύψατε. Θα το πίνεις πως κυλάει στα μάτια η δικαιοσύνη. Μάτια του παιδιού μου που δεν θα φιλήσω. Δεν υπάρχει τρόπος πια να σταματήσω.